το πένθος, που αποτελείται από 5 κεφάλαια με τους τίτλους τους. Πρώτον, άρνηση. Υπάρχω. Υφίστημη υποτείνος. Είμαι αρχή και τέλος. Πεπερασμένος κύκλος, γήινος. Τίποτε δεν υπάρχει έξω από τη σκέψη μου. Όλα εγώ τα δημιουργώ. Τους δίνω όνομα, νόημα, προορισμό. Τίποτε δεν υπήρξε πριν, ούτε θα υπάρξει. Γιατί δεν υφίσταται χρόνος στην αιωνιότητα της φαντασίας μου. Ονειρεύτηκα τον Δία να γαμάζει την Ευρώπη, την κόμπρα να περιβάλλει του Βούδα την κεφαλή. Ο Χριστός δεν συγχώρησε το ληστή, απλά του πλάκωσε το πουλί. Ο προφήτης βραχνός στις Παρασκευής στο Μιναρέ. Πήρα διάφορες όψεις με το νου μου. Ντεκάρτ, Ράσελ, Μπέρκλεϊ, Βίνκενστάιν. Έγινα θεός στη θέση του Θεού. Κάποτε θα πέσει η αυλαία, η σκέψη σαν σφουγγάρι θα σβήσει την κοιμωλία του ίχνους μου. Δεύτερο, θυμός. Άναρχε Θεέ, φαντασιόπληκτε, φανερώσου, μίλα αν έχεις μιλιά. Γίνε Σύρος, Ιρακινός, Αράπης, Ινδιάνος κι έλα να ρίξουμε τη ζαριά μας. Πες μας, γιατί κατέστρεψες γένος χρυσούν, αργυρό, χαλκούν? Γιατί οι φλέβες μας είναι από σίδηρο? Γιατί δεν αλλάζεις τη μήτρα της πρέσας σου, το δημιούργημά σου ελαττωματικό? Βρες το λάθος και στείλε μας την αναβάθμιση. Ποια η ανάγκη που μας έφτιαξες? Είσαι μονάχος σου? Όχι, δεν είσαι. Ανδρόγυνε. Βαρέθηκες να στοχάζεσαι, σκεύρωσαν οι νευρώνες σου, κάνε επαναστατική γυμναστική, φύσα τη σκόνη που αποσυνδέει το ηχείο σου. Θες επαλήθευση? Φτιάξε έναν αυτοεπαληθευόμενο αλγόριθμο, input, output, feedback, ξέρεις εσύ από αυτά, γεωμέτρη και κυβερνήτη. Μάλλον ο ρυθμιστής σου ξεχαρβαλώθηκε. Η ομοιόσταση γεννά χρυσό, ασήμι, χαλκό και σίδηρο. Φωτοκόπια της φωτοκόπιας δεν κορέστηκε σέμα. Το βρήκα. Φοβάσαι τη θετική ανατροφοδότηση, τη νέα δομή που θα γεννηθεί μακράν της θερμοδυναμικής ισορροπίας. Μα αν δεν εμπιστεύεσαι εσύ την τάξη του χάους, την εντροπία του νου, την αναρχία, ο άναρχε, πώς να εξοικειωθώ εγώ με το νου τόπο που έμαθα να πατώ σε μισό μέτρο γης? Πώς να αγαπήσω χωρίς μέτρο, χωρίς υπολογισμό, εγώ που μ' έμαθες να μετρώ την αξία με το νόμισμα, να ζυγίζω τον άνθρωπο με την οκά, να κόβω το ψωμί στον πόντο? Πώς? Τρίτο, διαπραγμάτευση. Γεννιέμαι. Υψώνω το τέμ φρικτά, ανάβω φωτιές, παίρνω λαιμούς παιδικούς, ξορκίζω το κακό. Η άνυμά μου διάχυτη σε δέντρα, ζώα και βράχια. Έχω μάτι φιδιού, κολυμπώ στην υλοενέργεια. Εξακοντίζω μανιτάρια στα ρουθούνια, χορεύω στο ρυθμό της πέτρας που πελεκάω, εκστασιάζομαι, ενώνομαι με το πνεύμα μου, εξελίσσομαι. Αναδύονται εδώς ύβρις ερηνίες. Μεταμορφώνω την ηφηγένεια σε ελάφι. Της κλητεμνίστρας στο αίμα με τρέπει σε φυγή. Είμαι το αρχέτυπο του πρόσφυγα στον αστερισμό του τάβρου. Φυλακίζω την ψυχή μου στο σώμα. Φτιάχνω θεούς κατ' εικόνα και καθομοίωση. Σμιλεύω αγάλματα υπερανθρώπων. Δίνω λόγο στους χορευτές μου, κυκλίσκομαι, γιατρεύω τον φόβο με τον έλεγχο. Τραγωδώ, λογίζομαι το πρώτο στοιχείο, την πρώτη αρχή, εθήρ, πυρ, αήρ, είδωρ, γη, τεμαχίζω την ύλη, μετρώ τον ουρανό, διαλέγομαι, αγορεύω, φιλοσοφώ, ερωτεύομαι σώματα και ψυχές.
Αναζητώ το χαμένο ήμισή μου. Πίνω κρασί, συμποσιάζομαι, κοσμώ την πόλη, φτιάχνω νόμους, συσάχθειες, δρακόντια μέτρα, συγκρίνω πολιτεύματα. Αμήνομαι περί πάτρης, κάνω εμφύλιο, εκστρατεύω, χτίζω απικίες, εκπολιτίζω, εκπολιτίζομαι. Ερώμαι το αγαθόν, ανάγω την πολλαπλότητα στη μονάδα, γίνομαι εν και πάλι. Εκφυλίζομαι, βουτώ στην ενοχή. Οι προφήτες μου αναγγέλουν οργισμένους θεούς, πληγές, κατακλυσμούς. Φοβάμαι κάθε βήμα και μια παρέκκληση, κάθε ανάσα και αμαρτία. Ο πόθος μου δαιμονικός. Η αμφιβολία ρίχνεται στην πυρά. Αυτομαστιγώνομαι, μετανοώ που γεννήθηκα. Κανείς δεν με πιστεύει, καμία σωτηρία. Πιστεύω απεγνωσμένα, προσεύχομαι, κάνω το σταυρό μου, ταΐζω τον φτωχό από το περίσσευμα της μακροθυμίας μου. Πώς να μερέψω το θυμό? Ανάβω λαμπάδες στον πόη ανθρώπου, κάνω τάματα, χτίζω ναούς ουρανοξύστες, ελπίζω. Τέταρτο, κατάθλιψη. Και έχει στην αρχή του Νικολάσιμου, αποκομμένους από όλους και από όλα, σε μεγεμένη τροχιά. Το μελάνι της ψυχής μου στέγνωσε. Στη μηχανή του κιμά έγινα εξάρτημα της μηχανής που τρέφεται από τη σάρκα μου. Αποδέχτηκα τη δυστοπία ως σωτηρία, ως πρόοδο. Δέθηκα με τη θέλησή μου στο αμαξίδιο της τεχνολογίας. Ζω για να εργάζομαι, εργάζομαι για να επιβιώνω. Επιβιώνω χωρίς νόημα. Νοηματοδοτούμε με τη φυγή. Φεύγω για να μην σκέφτομαι. Σκέφτομαι για να μην αισθάνομαι. Πού αράζεις πάνσοφε, παντοδύναμε, πανάγαθε? Το GPS μου τρελάθηκε για να σε εντοπίσει. Η προσευχή μου δεν εισακούεται. Ούτως ότι χλιαρός ημί και ούτε ζεστός ούτε ψυχρός μέλις με εμέσε εκ του στόματός σου. Αναρριγώ, προσεύχομαι πιο δυνατά, σχεδόν παρακαλετά, χωρίς ανάστημα, χωρίς αναφιλητό. Δεν είμαι οικέτης. Σέρνω το σαρκείο μου, τα αυτιά σου έχουν βουλοκαίρι. Έτσι κι εγώ. Κλείνομαι στο κενοτάφιο της απιστίας μου, βολεύομαι στην πίστη της απόγνωσης. Ο δέκτης μου ουρλιάζει. Στη σιωπή του κενού καμιά σωτηρία. Κανένας σωτήρας. Ούτε εσύ, πόσο μάλλον εγώ. Οφ. Καλώς όρισες πένθος του λευκού, αιωνιότητα της στιγμής που κεντρίζει τη στήμηση στα πλευρά. Έτσι, ελεύθερος από κίνητρο, δεν επιδέχομαι βελτίωσης. Η προσευχή ανώφελη, ο διαλογισμός, η γιόγκα, η αυτοσυγκέντρωση. Σε μία ακόμα νύχτα των κρυστάλλων καταργώ όλα της αυτοβοήθειας τα εγχειρίδια. Τίποτα δεν πρέπει, δεν γουστάρω κανενός είδους σκοπό. Επιθυμώ τη μακαριότητα της εκμηδένισης. Και επειδή είμαι μεθοδικός σαν Γερμανός ανακριτής, ούτε ζώο, το ρημαγμένο μου μυαλό περιστρέφεται αγώνιστα, ούτε άνθρωπος, από καιρό έχω απολέσει το ένστικτο της αυτοσυντήρησης, βαστώντας στην αριστερά μου ένα ποτήρι κονιάκ, ένα φραγγέλιο στη δεξιά μου, βάλθηκα να προσκαλώ το θάνατο, βλαστημό στον δρόμο. Στα μάξι θέλω να σκοτώσω κόσμο με έναν υδράριο από το Αγιώργη για την κορφή. Τα νεύρα μου κλονίστηκαν, είμαι στη τζίτα, οδηγώ, μιλάω στο κινητό μου, καπνίζω ταυτοχρόνως. Πάσχει από αρθριτικά η αισθητική μου, η χρόνια εκπαίδευση απέδωσε. Συνήθισα στη χυδαιότητα, το αγοραίο μου θαμπώνει, εκδίδομαι, μετά εισηχτήρ στη γλώσσα. Πέφτω σαν διέξοδο, εσχατολογώ. Ελπίζω στους σεισμούς που θα έρθουν, στις νεροποντές που θα κατακλείσουν τα νησιά,
σε μια ανθρωπότητα πιο βάρβαρη από μένα. Σπρώχνω τα πράγματα προς τα εκεί. Αυτό καταστρέφομαι. Τελευταίο κεφάλαιο, αποδοχή. Ξεκινάει το Σωκράτη Μάλαμα. Φέρνει η νύχτα το πρωί και ο ήλιος πάει να φανεί. Ήμουν μικρός και ξέχασα, γλυκό πουλί μου σέχασα. Τσερνομπίλ, Φουκουσίμα, με τον παρισμένο αυτοκίνητο το γκάζι βγάζει σπίθες τοξικής λαμαρίνας. Λεπτά μετά το ατύχημα, κάποιος με ρωτάει αν ζω ή αν πέθανα. Αναρωτιέμαι. Φαίνεται τόσο παράλογο. Πώς βάσταξε η πλουστή. Κλωθώ τι προστάζεις. Ζω. Κι εγώ δεν το πιστεύω. Δεν ήρθε η ώρα μου φαίνεται. Έναν σκοπό θα έχει η ζωή που πρέπει να ανακαλύψω. Απορώ. Αν όλα ήταν στη σκέψη μου, πώς θα μπορούσα να μιλώ για μένα. Πράγματι, κάπου εκεί, στα χαλάσματα του νου, ανάμεσα σε θάμνους εικονιστές, ανταμώνω τον ταξιάρχη που μ' αγκάλιασε. Πλησιάζω στις μύτες. Εκείνος χαμογελά σαν κόρη, σαν έφηβος. Αναθαρώ. Γονιπετής του πλέμα τα πόδια με λυγμούς. Είμαι άξιος. Κι ας μην επέτρεψαν οι δικοί μου να το φανταστώ. Για το χειρότερο και το καλύτερο εγώ διαλέγω. Είμαι ωραίος σαν Σπάρτο, αδύναμος σαν αρκούδα στο κλουβί, άσχημος σαν θυμωμένη κουκουβάγια, δυνατός σαν ριάκι, λεπτός σαν ίσκιος. Είμαι μικρός κόκκος άμμου σε μια έρημο ενός πλανήτη που είναι ένας κόκκος στο διάστημα. Κι όμως, ο νους μου συλλαμβάνει το νου, μετράει το άπειρο. Η ψυχή μου κοινωνεί τις ιδέες της ψυχής του κόσμου. Το σώμα μου περιθάλπει το όν. Είμαι ένας νευρώνας στον εγκέφαλο του σύμπαντος. Είμαι ο χτύπος της καρδιάς του Θεού. Είμαι ο θρήνος του στη Βαγδάτη, τη Δαμασκό, το Χαρτούμ. Είμαι ο αδελφός του ανίκιου. Αρχή μου το ανώτερο εγώ. Είμαι μια ακτίνα εκείνου. Ευχαριστώ πολύ, Κάτια.